Οδυσσέας Ανδρούτσος ήταν επιφανής αγωνιστής οπλαρχηγός της Ελληνικής Επανάστασης του 1821. Γεννήθηκε το 1788 στην Πρέβεζα και δολοφονήθηκε το 1825 στην Αθήνα. Φοιτήσε στη στρατιωτική σχολή του Αλίπασα Τεπελενλίστα Ιωάννινα. Πολέμησε μέχρι το 1820 για λογαριασμό του Αλή Πασά και στη συνέχεια αγωνίστηκε για την ελευθερία της Ελλάδας. Πήρε μέρος στις μάχες του Βερατίου, Αργυροκάστρου και Γαρδικίου και ο Αλή Πασάς του έδωσε το αρματολίκι της Λιβαδιάς. Το 1820 εγκατέλειψε τη Λιβαδιά, παραχωρώντας στον Αθανάσιο Διάκο την εξουσία του αρματολικίου του, ως πρωτοπαλίκαρο. Στον απελευθερωτικό αγώνα του 1821, έδωσε πολλές σημαντικές μάχες με αποκορύφωμα την ηρωική μάχη στο Χάνι της Γραβιάς, στις 8 Μαΐου 1821, όπου με λίγους Έλληνες αντιμετώπισε επιτυχώς πολλαπλάσιο στράτευμα από Οθωμανούς, υπό τον Ομέρ Βριώνη. Την άνοιξη του 1822, κατηγορήθηκε από τον Ιωάννη Κολέτη για προδοσία και συνεργασία με τον εχθρό. Τον Αύγουστο του 1822, μαζί με τον Μακρυγιάννη, τον Γκούρα και 300 ένοπλους επαναστάτες, εισέρχεται θριαμβευτής φρούραρχος στην Ακρόπολη. Ο Ανδρούτσος κατηγορήθηκε αδίκως για προδοσία και συνδιαλλαγή με τους Τούρκους. Ο Κολέτης ήταν προσωπικός εχθρός του, όπως και άλλων οπλαρχηγών, τους οποίους προσπαθούσε να ταπεινώσει. Το μίσος των Φαναριωτών και των Κοτζαμπάσιδων οδήγησε στη δολοφονία ενός από τους μεγαλύτερους αγωνιστές της Επανάστασης. Στις 5 Ιουνίου 1825, ο Οδυσσέας Ανδρούτσος, φυλακισμένος από ψευδείς κατηγορίες στην Ακρόπολη, βασανίστηκε και δολοφονήθηκε. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο κάντε like και εγγραφείτε στο κανάλι μας.